Θα ήθελα να επισημάνω πάλι, αν κάποιος από τους συνέδρους δεν έχει τακτοποιήσει την εγγραφή του, να δει την κυρία Μαλία μπροστά εκεί στο γραφείο, στο τραπέζι. Και για να μην χάνουμε χρόνο, γιατί ήδη χάσαμε καμιά 20 λεπτά. Ο πρώτος ομιλητής μας σήμερα είναι ο κύριος Ευάγγελος Σολδάτος, με θέμα των διατριών συστημάτων, σύστημα και η χρυσή τομή του Πυθαγόρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία σε αυτό το συνέδριο. Θα σας αναλύσω τη σχέση που έχει η χρυσή τομή του Πυθαγόρα με το σύστημα της ομοίας διφωνίας. Βελτίωση του ανθρώπου κατά τους αρχαίους φιλοσόφους, αλλά και κατά τους πατέρες της Εκκλησίας μας, είναι η αρετή. Μόνο ο ενάρετος άνθρωπος είναι πραγματικά ευτυχισμένος. Ο Αριστοτέλης ήταν πρώτος που μοντελοποίησε την αρχαιοελληνική αξία του μέτρου, η οποία αρχικά απασχόλησε τον Πλάτωνα. Την όρισε στο μέσο μεταξύ δύο υπερβολών. Έστιν άρα η αρετή έξις προαιρετική, εν μεσότητη ούσα την προς ημάς, ορισμένη λόγο και αν ο φρόνιμος ορίσιεν. Αργότερα πολλοί πατέρες της Εκκλησίας την προσδιορίζουν με τον ίδιο τρόπο. Ο Μέγας Βασίλειος λέει ότι η αρετή βρίσκεται στη μεσότητα και στη συμμετρία. Ο Γρηγόριος Ονήσης επίσης αναφέρει ότι πάσης αρετής μεσότητη θεωρουμένης ή επί τα παρακείμενα παρατροπή κακή ανεστήν. Η φέσεως γάρ και επιτάσεως παντακού τι στο μέσον απολαβών την αρετήν εκ της κακίας διέκρινε. Αυτήν τη διδασκαλία της αρετής, της συμμετρίας και της μεσότητας την συναντούμε στα μαθηματικά και στη μουσική, δύο επιστήμες, οι οποίες ήταν ταυτόσιμες στα αρχαία χρόνια. Ο Πυθαγόρας είχε παρατηρήσει ότι οι περισσότερες αναλογίες στη φύση τείνουν και ακολουθούν μια συγκεκριμένη αναλογία, τη χρυσή τομή φύ. Όμορφα σώματα και πρόσωπα ανδρών και γυναικών βασίζονται σε αυτή την αναλογία. Αυτήν την αναλογία ακολούθησαν οι μεγάλοι καλλιτέχνες και αρχιτέκτονες της αρχαιότητας, όπως ο Γλύπτης Φιδίας, από τον οποίο πήρε και το αρχικό γράμμα φύ, αλλά και τη βρωμιοσύνης. Σαν τα μάρμαρα της πόλης που είναι στην Αγία Σοφιά, έτσι τα έχει στεριασμένα μάτια, φρύδια και μαλλιά. Η χρυσή τομή δίνει το σημείο που πρέπει να διαιρεθεί ένα ευθύγραμμο τμήμα, ώστε ο λόγος του ως προς το μεγαλύτερο τμήμα να ισούται με τον λόγο του μεγαλύτερου τμήματος ως προς το μικρότερο, όπως βλέπουμε στο σχήμα αριστερά. Από τη σχέση αυτή που φαίνεται στο πρώτο σχήμα, καταλήγουμε σε αυτήν την δευτεροβάθμια εξίσωση, την οποία, αν την επιλύσουμε, βρίσκουμε την αριθμητική αξία της χρυσής τομής, η οποία είναι 1 συν ρίζα 5 δια 2, περίπου 1,618. Η ακολουθία Φιμπονάτσι είναι μια ακολουθία αριθμών, όπου ο κάθε όρος της είναι το άθροισμα των δύο προηγουμένων και έχει τον εξής αναδρομικό τύπο. Ο λόγος μεταξύ δύο διαφορετικών όρων της ακολουθίας τίνει και από κάποιο σημείο και έπειτα εξισώνεται με τη χρυσή τομή, το 1,618. Με ποιον τρόπο ο χρυσός αριθμός έχει εφαρμογή στη μουσική μας και ειδικότερα στο σύστημα της ομοίας διφωνίας? Σύστημα κατά τους αρχαίους, Αριστόξενος, Κλεονίδης, Νικόμαχος και άλλοι, είναι εκείνο που εκτελείται διαμέσου περισσότερων των δύο φθόγκων ή αλλιώς έχει πάνω από ένα διαστήματα. Σύστημα δε εστί, το εκπλειώνων ή ενός διαστημάτων συγκείμενων. Εισαγωγή αρμονική του Κλεονίδη. Τα τρία κυριότερα συστήματα της μουσικής μας είναι το διαπασόν, το διαπέντε και το διατεσσάρων
και προκύπτουν από τις συμφωνίες τρακτίδος 1/2/3/4. Τετρακτής είναι το άθροισμα των πρώτων 4 φυσικών αριθμών, 10. Οι αναλογίες της τετρακτίδος δημιουργούν την αρμονία που για τους Πυθαγορείους είχε κοσμική σημασία. Ο Χρύσανθος στο θεωρητικό του Τεργέστη 1832, πέραν των κλασικών συμφωνιών, αναφέρει και το διατριών σύστημα. Επίσης, σύμφωνα με τον ορισμό του συστήματος, το οποίο μας έχει δώσει ο Κλεονίδης, το μικρότερο σύστημα είναι αυτό, το διατριών σύστημα. Ο Χρύσανθος πάλι στην κλίμακα την οποία οδεύει κατά το διατριών σύστημα την κατατάσσει στο χρωματικό γένος, και είναι αυτή, βλέπουμε. Παρατηρούμε ότι ενώ η διατονική και όλες οι κλίμακες συμπληρώνουν την οκτάβα, 68 τμήματων, αυτή δείχνει να είναι ελλειπής με 64 τμήματα. Στην παράγραφο 244 του Μεγάλου Θεωρητικού αναφέρει ότι οι φθόγγοι βουγαδοί ταυτίζονται με την διατονική, ενώ οι υπόλοιποι κινούνται. Γιατί κινούνται? Κινούνται προφανώς για να είναι δυνατή η δημιουργία τελείου πενταχόρδου και διαπασών. Στην 331 μας λέει ότι ο νη της χρωματικής κλίμακας είναι οξύτερος από αυτόν της διατονικής. Μοιάζει με παγίδα αυτό. Πότε συμβαίνει αυτό όμως? Όταν το απήχημα καταλήγει στον βου και όχι στον δι. Ο βου δηλαδή εδώ παίζει τον ρόλο του δι, έτσι δικαιολογημένα ο νη της διατονικής δεν ταυτίζεται. Ορισμός του χρώματος κατά τον Χρύσανθο. Χρωματικό δε γένος είναι εκείνο του οποίου στην κλίμακα βρίσκονται η μήτωνα ή εν υφέση ή εν διέση, ή εν διέση και υφέση. Ο Χρύσανθος, λέγοντας ημιτόνιο, δεν εννοεί αυτό που συνήθως σήμερα ονομάζουμε έτσι, το μισό του τόνου δηλαδή ακριβώς. Ημιτόνιο σημαίνει ατελής τόνος. Μπορεί να είναι διάσημα από εναρμόνιο δίεση μέχρι και ελάσσονα τόνο. Όπως φαίνεται στην παράγραφο 229. Είναι αρκετά αναλυτικός ο Χρύσανθος. Εδώ πάλι 244 παράγραφος και 331 που ανέφερα. Ο Φωκαές στην κρυπίδα του είναι πιο συγκεκριμένος σε αυτά που είπε ο Χρύσανθος, όσο αφορά τους κινούμενους θόγκους. Μεγαλώνοντας τα ημιτόνια δι και νη πα, βλέπουμε έτσι ότι δεν αναιρείται το τέλειο διαπασών από το διατριών σύστημα. Ο Χρύσανθος μας δίνει τους λόγους που απαρτίζουν τη φυσική κλίμακα με τον ελάσσονα να είναι σχεδόν ίδιος με τον ελάχιστο. Το διαπιστώνουμε αν πάρουμε την λογαριθμική του σχέση. 9 και κάτι ο πρώτος και 8,6 περίπου 9 μόρια στρογγυλοποιημένα και οι δύο. Ο Απόστολος Κόνστας, στο θεωρητικό του, όπως και πολλά άλλα θεωρητικά της εκκλησιαστικής μας μουσικής πρώτης μεταρρύθμισης των τριών διδασκάλων, διαχωρίζει τα διαστήματα σε γεροφωνία και μισηφωνία. Ο λόγος που δεν ανέπτυξαν διαγράμματα με ακριβή μοριακή κατανομή πρέπει να ήταν ο μεγάλος αριθμός των διαφόρων γεροφωνιών και ημιφωνιών, ο οποίος έχει περιγραφεί από τους αρχαίους αρμονικούς, όπως τον Δίδυμο και αργότερα τον Κλάβδιο Πτολεμαίο. Έτσι παρατηρούμε ότι το διαπασόν σύστημα απαρτίζεται από 3 μεγάλα διαστήματα γεροφωνίες και από 4 μικρά μισηφωνίες. Αν παρατηρήσουμε την συμπεριφορά αυτών των 2 διαστημάτων, γεροφωνίας Α και μισηφωνίας Β, διαπιστώνει κανείς ότι η σχέση τους τείνει να ικανοποιεί την χρυσή αναλογία φ του Πυθαγόρα. Α δια Β μας δίνει το φ, 1,618. Για παράδειγμα, διαστήματα που μας δίνει ο Χρύσανθος και όσοι βασίστηκαν σε αυτόν δίνουν 12 δια 7, 1,71. Ενώ του Γάλλου του Κουντρέ στην ισοβαθμισμένη κλίμακά του μας δίνει 1,5. Ποια είναι όμως τα διαστήματα α και β που μας δίνουν ακριβώς την αναλογία φ? Λύνουμε 2 εξισώσεις, οι οποίες περιέχουν 2 αγνώσους. Η πρώτη για το πλήθος των μορίων στο διαπασόν, το οποίο γίνεται να οριστεί σε 72. Έχουμε τα 3 διαστήματα
τα 3 μεγάλα διαστήματα και τα 4 μικρά. 3α συν 4β μας κάνει 72. Και η δεύτερη για το φ, τη σχέση δηλαδή που έχουν μεταξύ τους. Α δια β μας δίνει φ. Λύνουμε ως προς το α και ύστερα υπολογίζουμε το β με αντικατάσταση. Έτσι έχουμε τον ελάχιστο τόνο να είναι στα 8,13, 8 δηλαδή, και τον μείζωνα τόνο στα 13,15, περίπου 13. Παρατηρήσεις. Στη διεθνή των 1200 μοριακή κλίμακα, το μεν α είναι 217,48 cents, το δε β είναι 137,05 cents. Η όμοια διφωνία α συν β είναι 354,8 cents. Η μεσότητα 13 και 8 μας κάνει 21. Είναι ακριβώς στο κέντρο του πενταχώρου. 21 επί 2, 42. Η διφωνία που προκύπτει, 13 και κάτι συν 8 και κάτι, μας δίνει το 21,28 και είναι ίση με τη διφωνία του χρυσάνθου, το άθροισμα δηλαδή του επογδόου επί τον επί 11 τόνο, το οποίο προκύπτει από τη γνωστή λογαριθμική σχέση. Είναι 21,27. Η όμοια διφωνία δεν αναιρεί την ύπαρξη τετραχόρδων. 8 συν 13 συν 8 μας κάνει 29, 30 περίπου. Αλλά προτείνει επίσης ελάχιστα εκτεταμένο πεντάχορδο, 709 cents, 0,09 cents, ως προς το φυσικό, το οποίο είναι 701,95 cents. 42 τμήματα δηλαδή. Επίσης οι τόνοι και το άθροισμά τους, το διάστημα τρίτης, είναι διαδοχικά μέλη της ακολουθίας Φιμπονάτσι. Όλα τα διαστήματα δηλαδή ακολουθούν την ακολουθία Φιμπονάτσι. 8, 13, 21. Χρυσή τομή δηλαδή. Ορίζοντας τα συνολικά τμήματα των διαπασών, τιμές άλλων συγκερασμών, διαπιστώνουμε ότι τις μικρότερες διαφορές ως προς τους ολοκλήρους αριθμούς περιέχει η κλίμακα των 72 ή ακόμα καλύτερα των 71 τμήματων. Όσον αφορά τον συγκερασμό σε 68 τμήματα, το α, το μεγάλο διάστημα, είναι 12,42, 12 δηλαδή, και το β 7,6 συγκερασμένο στα 8. Όπως στην ισοβαθμισμένη κλίμακα του Ντουκουτρέ. Ο Ντουκουτρέ έχει εξισώσει τις διφωνίες να σχηματίζουν ακριβώς την οκτάβα στην μελέτη που έχει κάνει πάνω στην εργασία του Χρυσάνθου. Έβρεση των λόγων των διαστημάτων της χρυσής τομής. Υπολογισμός του μέσου τόνου μεταξύ επεβδόμου και επογδόου. Ο τρόπος υπολογισμού των διαστημάτων της χρυσής κλίμακας της όμοιας διφωνίας είναι κατά τον τρόπο που ακολούθησαν οι αρχαίοι για τον χωρισμό του μείζωνος επογδόου τόνου σε ημιτόνια. Παίρνω τη διαφορά των δύο λόγων, 7 προς 8 προς 8 δια 9, και μας κάνει 63 δια 64. Από τη διαφορά 63, από τη διαφορά παίρνω το μισό. Το προσθέτω στον επόγδοο τόνο και έτσι έχω ένα μέσο μείζωνα τόνο, ο οποίος σε ρητή έκφραση, σε ρητό αριθμό, είναι 127 προς 144. Αφαιρώ από τη διφωνία του Χρυσάνθου το λόγο αυτόν και έτσι βρίσκω τον ελάχιστο από την όμοια διφωνία, ο οποίος βγαίνει 352 δια 381 της χορδής. Έτσι αυτός ο ελάχιστος μαζί με το μέσο μείζωνα τόνο που υπολόγισα μας απαρτίζουν μια όμοια διφωνία κατά την λογική υπολογισμό διαστημάτων των αρχαίων με κλάσματα. Αυτά τα διαστήματα πάλι βγαίνουν, ας πούμε, 13 και 8, όπως έβαλα προηγουμένως. Και η χρυσή τομή πάλι ισχύει, βγαίνει 1,58, 1,6 δηλαδή. Ισχύει και στους δικτύους αριθμούς. Οι χρωματικές κλίμακες που μας δίνει ο Χρύσανθος είναι αυτές οι δύο. Η δεύτερη όμως φαίνεται να παίζει επικουρικό ρόλο και παρατηρείται μόνο όταν ο δεύτερος ήχος οδεύει κατά τέτοιον τρόπο ώστε να σχηματίζει τριφωνίες, τετράχρονα. Βλέπουμε στο σχήμα οι εσόδες στόχοι στο διατεσσάρων είναι τα άκρα του τετραχόρδου και οι υπόλοιποι κινούνται προς τα άκρα αυτά και έτσι δημιουργείται το σκληρό χρώμα. Αν συγκρίνουμε δηλαδή τους δύο κανόνες ανθοφανίων, βλέπουμε ότι έχουν την ίδια μαρτυρία ήχου στην παλαιά μέθοδο,
Στη νέα μέθοδο όμως, ο πρώτος κανόνας σημειώνεται με μαρτυρίες της δεύτερης πληρής χρωματικής κλίμακας. Αυτός γίνεται για να, όπως αναφέρθηκε και πιο πάνω, για να υποδηληθεί πέρασμα στο διατεσσάρων σύστημα χωρίς αναγκαστικά να αλλάξει η κλίμακα. Αυτό έχει αποτέλεσμα όμως να αλλάζουν οι εσώτες στόχοι. Οι εσώτες στόχοι είναι οι μη κινούμενοι στόχοι. Στο διατριών οι δύο ακριανοί είναι σταθεροί και κινείται ο μεσαίος, ενώ στο διατεσσάρων οι εσωτερικοί κινούμενοι είναι δύο. Εδώ βλέπουμε, σε αυτό το σχήμα, όλη την πορεία του διατριών συστήματος και πώς σχετίζεται με όλα τα άλλα τα συστήματα στο χρωματικό γέλος, στο ημιχρωματικό κατά τον Dicoutreux. Βλέπουμε ο έσωχρωματισμός. Δεν φαίνεται καλά. Ο έσωχρωματισμός μας εισάγει στο διατριών σύστημα και ο εξωχρωματισμός μας δείχνει τα τετράχρωμα, τα οποία δεν αναιρούν και την ύπαρξη πενταχόρδων και οκταχόρδων. Ο Φωκαέας στην κρυπίδα του μας δείχνει την ταύτιση των χρωματικών με τις διατονικές διφωνίες. Παρατηρούμε ότι το διατριών σύστημα κινείται στο εσωτερικό των πενταχόρδων και ότι είναι συστατικό τους. Βλέπουμε με ταβέλη, έχω σημειώσει που δείχνει ο Φωκαέας την θέση των διφωνιών, οι οποίες συμπίπτουν με τις διατονικές. Στη σχέση των διατονικών με τις χρωματικές διφωνίες και τον τροχό. Εδώ είναι το σημείο, αλλά δεν φαίνεται καλά το σχήμα. Πώς θα το κάνω τώρα. Βλέπουμε με μπλε άκιστρο που έχω δείξει τις αντιστραμμένες διφωνίες. Με μπλε έχω δείξει τις αντιστραμμένες, οι οποίες είναι ανά δύο. Έχουμε δηλαδή ίδιες διφωνίες στον βαρύ τον ήχο συγκεκριμένο, στον τέταρτο ήχο, στον πλάκο τετάρτου. Είναι σύμφωνα με αυτά που είπε και ο Φωκαέας. Τον υπαβού, ας πούμε, είναι ίσον με το βουγαδί, δι και ζω, ζων υπά, μόνο που οι διφωνίες δεν είναι του δευτέρου ήχου κανονικές, είναι αντεστραμμένες. Δηλαδή, το μεγάλο διάστημα είναι μετά και το μικρό διάστημα είναι πίσω. Τώρα, πόσο είναι αυτά δεν είναι ακριβώς 8 και 13 όπως θα δείχνω. Μπορεί να είναι μεγαλύτερη τόνη, μικρότερη τόνη. Απλώς η ακριανή της συμφωνίας της διατριών, ας πούμε, είναι ακίνητη, οι εσώτες στόχοι δηλαδή. Εδώ πέρα έχω δείξει, έχουμε μια περίπτωση του Ότετο Σταυρό, την οποία έχει εξηγήσει ο δάσκαλος του Σίμων Καράς και φέρει παράδειγμα τους δυτικούς επιστήμονες, οι οποίοι δεν παραδέχονται το χρωματικό γένος και λένε ότι είναι διατονικό. Και δείχνει εκεί πέρα στο πρώτο το βελάκι, είναι χρωματική η μαρτυρία, ενώ μετά έχουμε διατονική, χωρίς να έχει κάποια φθορά. Αυτό ο Καράς λέει ότι προσπαθεί να δείξει ότι υπήρχε το χρώμα, αλλά έτσι όπως το εννοούσε, δηλαδή με αποτομή και μείζωνα τόνο. Ενώ δεν είναι έτσι, είναι η ίδια η κλίμακα, απλώς οι εσώτες στόχοι έχουν οι εσωτερικοί φθόκοι, οι κινούμενοι, έχουν άλλη θέση. Το σύστημα είναι δηλαδή της όμοιας διφωνίας, δεν αλλάζει σύστημα, απλώς αντιστρέφονται η τελευταία, ας πούμε, διφωνία με αποτέλεσμα να καταλήγει στον πλάκο του τετάρτου, αντί να καταλήγει στον πλάκο του δευτέρου. Φτάνουμε στον δευτερότριτο, τον βαρύ, τον ήχο δηλαδή, και βλέπουμε εδώ πέρα πώς περνάμε από την όμοια διφωνία στην όμοια τριφωνία. Ξεκινάμε από τη βάση του ζω. Είναι ο λεγόμενος διατονικός βαρύς, έτσι όπως τον έχουμε μάθει, ο οποίος οδεύει και αυτός κατά το διατριών σύστημα
Κλασική περίπτωση είναι τον δεσπότη και αρχιερέα το μέλος, που οδεύει κατά αυτόν τον τρόπο. Τι γίνεται? Ανεβαίνοντας όμοιες συμφωνίες από τον κάτω ζώο, στον άνω ζώο καταλήγουμε σε θέση νενανό. Η θέση νενανό... 2 λεπτά. Μάλιστα. Αν μπορεί να γίνει 4. Ευχαριστώ. Η θέση νενανό μετατρέπεται σε θέση νανά, με τη φθορά, ας πούμε, του νησαβούρ, ας πούμε, που το λένε οι Αράβες, ή το κλιτόν, ας πούμε, το δικό μας το κλιτόν. Είναι η φθορά, δηλαδή, που χαρακτηρίζει τον εκφωνητικό τρόπο του ψάλμου στην Εκκλησία, τον Απόστολο, τα πάντα θυσίας λειτουργίας. Δηλαδή, βλέπουμε τη σχέση του τρίτου ήχου με τον δεύτερο ήχο. Τους Αποστόλους, πολλοί ψάλτες το κάνουν αυτό. Λένε δεύτερο ήχο, ανεβαίνουν μισή φωνή πάνω, κάνουν νανά, ξαναλένε τρίτο ήχο, μετά ξανακάνουν τον τρίτο δεύτερο. Είναι αυτό ακριβώς το πράγμα. Και περνάμε δηλαδή από το χρωματικό και το διατονικό γένος, περνάμε στο εναρμόνιο. Εδώ πέρα πάλι φαίνεται στην Ευαγγελία του Αποστόλου, του Ευαγγελίου συγκεκριμένα, έχω ένα παράδειγμα. Εδώ πέρα δεν έχουμε χρόνο να τα ακούσουμε. Το βάλουμε. Σάλιο Στανίτσα. Εγώ ήχο μαθαίνετε. Ξέρεις τι είναι η sound card πάλι? Κάρτα. Κάρτα είναι. Το έχεις πειράξει. Δεν έχει. Τώρα εντάξει. Καμίλο, μπει πολύ δυνατά. Καθόλου. Φοβάστε λίγο. Όχι. Πάτα off. Στο δίπλα, στο δίπλα. Αυτή είναι η θέση. Περνάει δηλαδή από το διατριών στο διατεσσάρων και στο εναρμόνιο γένος. Το ίδιο φαίνεται και εδώ, είναι από το χειρουργικό, είναι λίγο πιο μεγάλο. Αυτό δεν ξέρω αν σας επιτρέπει ο χρόνος. Είναι πολύ χαρακτηριστική η θέση, είναι γνωστό χειρουργικό του Θρασίβου Θεσσαλονίκα, στο οποίο έχουμε πάλι αυτή την πορεία από τον ζώο που κάνει εναρμόνιο και καταλήγει πάλι με όμοιες συμφωνίες στον κάτω ζώο. Θα το βάλουμε μετά όσο όποιον ενδιαφέρεται να το ακούσουμε για να μην καλύψουμε τον χρόνο. Άλλωστε και ο κύριος Σιμεωνίδης έχει πολλά παραδείγματα τέτοια να παρουσιάσει. Εδώ βλέπουμε το διάγραμμα. Σε αυτό το διάγραμμα βλέπουμε τον τέταρτο ήχο, τον λεγόμενο μιξολίδιο, ο οποίος κατά τους αρχαίους συγκεντρώνει όλα τα συστήματα για όλους τους ήχους. Είναι δηλαδή αποτέλεσμα ένωσης πολλών συστημάτων ο μιξολίδιος. Είχαν πάρει το δώριο, Σαπφό λένε ότι τον εφήβρε τον συγκεκριμένο τρόπο. Είναι ο τρόπος της αρχαίας τραγωδίας και αργότερα ο τρόπος που
ψάλουμε και στη Θεία Λειτουργία. Αυτός ο τρόπος έχει όλα τα συστήματα μέσα. Το δια 4, το δια 3, το δια 4 και το δια 5. Ο έξω κύκλος, ο έξω είναι το διάπασο, το δια 9 ας πούμε σύστημα, το οποίο μέσα έχει δύο δια 5 συστήματα και δια 4. Ο δι δηλαδή είναι η βάση του τετάρτου οίκου. Όσοι ψάλουν Ιάκωβο θα θυμούνται ότι στο Άγια το Κεκραγάριο του Τετάρτου έχουμε θέσεις Άγια κανονικές όπως ξέρουμε Τετάρτου οίκου καθαρού, τη διατολική φορά το κόκκινο δηλαδή. Μετά στον ίδιο θόγκο έχουμε αλλαγή Άγια στιχεραρικό όπως το λέει και ο Σύμφωνας ο Καράς και έχουμε και λέγετο. Δεύτερο δηλαδή χρωματικό κατά την όμοια διφωνία. Και όλα αυτά τα συστήματα ενώνονται σε ένα, στο τέταρτο οίκο. Η σχέση δηλαδή των συστημάτων θα μπορούσε κάποιος να πει ότι είναι αυτή. Ξεκινάμε από το διατονικό και το ημιχρωματικό ας πούμε της όμοιας διφωνίας και από εκεί προκύπτει το χρωματικό γένος σκληρό με μετακίνηση των εσώτων θόγκων στα τετράχορδα και το εναγμόνιο γένος έτσι όπως έδειξα προηγουμένως, με τον βαρύ τον οίκο. Αυτό το βλέπουμε και στα χειρόγραφα. Σε αυτή τη δοσολογία του Χουρμούζη βλέπουμε κάτω στη βάση έχει τον έσω θεματισμό και πάνω έχει τον ανά στην επταφωνία. Βλέπουμε δηλαδή ότι η ποιότητα είναι νεανές κάτω χαμηλά και στην επταφωνία αλλάζει και γίνεται ανά. Πάλι βλέπουμε εδώ πέρα στους εγκομιαστικούς στίχους της οκτωήχου για τον βαρύ του ήχο. Ανδρών δε άσμα δευτερότριτε βρέμεις. Ον ποικίλης δε τους απλούς έχεις φίλους. Δευτερότριτος λοιπόν. Το συμπέρασμά μας είναι ότι το διατριών σύστημα της όμοιας διφωνίας είναι από τα πιο βασικά συστήματα. Είναι το σύστημα που προτυπώνεται η συμμετρία και η αρετή. Είναι το στιμόνι της μουσικής μας. Ευχαριστώ.